Αγαπητοί μου αδελφοί και αγαπητοί μου φίλοι, σας χαιρετώ στο όνομα του Ιησού Χριστού. Συνεχίζουμε σήμερα με το τρίτο και τελευταίο μέρος από το μάθημά μας όσον αφορά τη δοξολογία και τη λατρεία. Και σας είχα πει το πόσο σημαντικό είναι να υπάρχει δοξολογία και λατρεία στη ζωή μας. Όχι να πάμε στον ουρανό μόνο, αλλά από εδώ. Και λυπάμαι που κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν αυτό. Εντάξει, η δικαίωμά τους είναι να μην έχουν δοξολογία και λατρεία μέσα στις αίθουσες, αλλά μπορώ να πω ότι οι ίδιοι χάνουν. Η δοξολογία και η λατρεία είναι πολύ σημαντικό, είναι κάτι το οποίο αρέσει του Θεού, είναι κάτι που ο Θεός όταν το βλέπει να γίνεται σωστά, ενεργεί και επεμβαίνει. Σήμερα λοιπόν θα δούμε πώς πρέπει να είμαστε όταν λατρεύουμε τον Θεό. Υπάρχουν πράγματα τα οποία αρέσουν στον Θεό όταν εμείς λατρεύουμε και ο Θεός τα βλέπει. Ο Θεός είναι αυτός που βλέπει όχι τα εξωτερικά, την καρδιά μας. Το πνεύμα μας, τα κίνητρά μας και η καρδιά μας μπορούν να είναι καλά ή και κακά. Τι είναι αυτό που θέλει ο Θεός να δει μέσα μας, μέσα στην καρδιά μας? Το πρώτο πράγμα που ο Θεός θέλει να δει είναι μια ολοκληρωτική εμπιστοσύνη. Τον εμπιστεύεσαι τον Θεό? Θέλει να βλέπει ότι βασιζόμαστε πάνω του εξ ολοκλήρου. Όταν εμείς λατρεύουμε τον Θεό, ο Θεός θέλει να βλέπει ότι βασιζόμαστε πάνω σε Αυτόν για οτιδήποτε. Για οτιδήποτε. Όταν ο Κύριος ανέφερε τις 10 εντολές, ο Ιησούς Χριστός, τους είπε ότι η μεγαλύτερη όλων των εντολών είναι να αγαπάς Κύριο τον Θεό σου με όλη σου την καρδιά, την ψυχή σου και με όλη σου την δύναμη. Όταν λέει δύναμη, εννοεί το σώμα μας. Το σώμα μας εμπλέκεται στη λατρεία. Όπως για παράδειγμα εκείνη η αμαρτωλή κοπέλα που λέγαμε και χθες, που έκλαιγε στα πόδια του Χριστού. Αλλά είπαμε ότι η λατρεία δεν ξεκινά από το σώμα, αλλά από μέσα προς τα έξω. Τον αγαπούσε η κοπέλα αυτή με όλη της την καρδιά και το έδειξε. Του αφιέρωσε το πανάκριβο μύρο που είχε και του το έσπασε στα πόδια του. Βασίστηκε η κοπέλα αυτή εξ ολοκλήρου πάνω στην αγάπη του. Όσο περισσότερο βασίζεσαι πάνω του, τόσο περισσότερη λατρεία θα δώσει σε Αυτόν όπως πρέπει. Το δεύτερο πράγμα που αρέσει στον Θεό είναι ο καθαρισμός και η αγνότητα. Η καθαρή καρδιά είναι κάτι που ο Θεός και το βλέπει και το θέλει. Θυμηθείτε τι είπε ο Ιησούς όταν είπε, όταν πας να δώσεις την εισφορά σου, να δεις πρώτα αν έχεις κάτι μέσα στην καρδιά σου για κάποιον. Και αφού το συγχωρέσεις, τότε έλα και ας το δώρο σου. Και ξέρετε ότι η προσφορά είναι ένα είδος λατρείας. Η αμαρτωλή εκείνη γυναίκα προσέφερε το μύρο που είχε. Αυτή ήταν η λατρεία της. Όταν λατρεύουμε τον Θεό, πρέπει η καρδιά μας να είναι καθαρή. Και αυτό το βλέπει ο Θεός. Μην νομίζετε και δεν τα βλέπει ο Θεός. Ο Ιησούς αγκάλιασε τα παιδάκια που τον λάτρευαν, γιατί είχαν καθαρή καρδιά. Σαν παιδιά του Θεού, όταν τον λατρεύουμε, πρέπει η καρδιά μας να είναι καθαρή. Το να μην μπορείς να συγχωρήσεις, γιατί δεν μπορείς να το συγχωρήσεις. Τι θα πει δεν μπορείς να το συγχωρήσεις? Να μην μπορείς να συγχωρήσεις κάποιον είναι ότι πιο βρώμικο μπορείς να έχεις μέσα στην καρδιά σου. Εσένα πώς σε συγχώρεσε και εμένα ο Θεός? Εσύ γιατί δεν μπορείς να συγχωρήσεις? Εάν δεν μπορείς να συγχωρήσεις, να σου πω κάτι. Αυτό θα καταστρέψει την πνευματική σου ζωή. Με μια τέτοια καρδιά που δεν μπορεί να συγχωρεί, δεν μπορείς να λατρέψεις τον Θεό έτσι όπως εκείνος θέλει. Μπορεί να ψάλει, αλλά ο Θεός βλέπει τις καρδιές. Τώρα ο διάβολος, επειδή δεν το ξέρει αυτό, προσπαθεί με κάθε τρόπο να βρωμίσει την καρδιά μας.
θα σου βάλει σκέψεις, θα σου δημιουργήσει καταστάσεις. Μάθε το, κατάλαβέ το. Το αίμα του Ιησού Χριστού μας καθαρίζει. Μας καθαρίζει. Και το τρίτο πράγμα που βλέπει ο Θεός όταν τον λατρεύουμε, ξέρετε τι είναι? Είναι η πίστη μας. Θέλει να τον λατρεύεις με πνεύμα και με πίστη. Η Γραφή στους Εβραίους, στο 11ο κεφάλαιο, λέει το εξής. Δεν θυμάμαι πώς να σας πω πώς σου λέει. Ναι. Χωρίς πίστη δεν μπορεί κανένας να ευαριστήσει τον Θεό. Αυτό λέει. Χωρίς πίστη δεν μπορεί να ευαριστήσει κανένας τον Θεό. Έτσι δεν είναι? Η πίστη έχει να κάνει με την καρδιά, όχι με το μυαλό. Ο Θεός ευχαριστήθηκε με τη λατρεία του Άβελ και όχι με τη λατρεία του Κάιν, λέγαμε και χθες. Γιατί ευχαριστήθηκε με τη λατρεία του Άβελ? Γιατί ήταν πιο ωραίος? Να το λέει στους Εβραίους, πάλι μας λέει, γιατί λέει διαπίστεως ο Άβελ προσέφερε προς τον Θεό καλύτερη θυσία παρά του Κάιν. Με την πίστη, γι' αυτό δικαιώθηκε. Το έκανε με πίστη και αυτό είναι που άρεσε του Θεού. Υπάρχουν άνθρωποι που λατρεύουν τον Θεό, κάνουν προσφορές, αλλά δεν έχουν πίστη. Αυτό δεν το άρεσε του Θεού, αγαπητοί μου φίλοι. Και ξέρετε ότι η πίστη μπορεί να μετρηθεί. Γι' αυτό ο Χριστός είπε, αν έχεις πίστη είσαι ακόκο συνάπιος, το λιγότερο. Μπορεί όμως να έχεις και μεγάλη πίστη. Δυστυχώς υπάρχουν σήμερα πολλοί άνθρωποι του Θεού οι οποίοι δεν έχουν πίστη. Και μην μου πείτε δεν το γνωρίζετε. Όχι να το λέω με το στόμα, να το λέει η καρδιά. Εγώ θέλω να σας πω ότι πολλοί ακούω πολλούς να προσεύχονται, Κύριε δώσε μου πίστη. Δεν μπορείς να προσευχηθείς και να ζητήσεις περισσότερη πίστη. Γιατί ξέρετε, γιατί η πίστη είναι μέσα σου. Η πίστη μας, λέει ο λόγος του, δεν έρχεται εάν προσευχηθώ. Αν προσευχηθώ να πάρω, δεν πρόκειται να πάρει. Αλλά εξακοής του λόγου. Όσο περισσότερο ακούς το λόγο του Θεού, τόσο περισσότερο πίστη αποκτάς. Δεν εξαρτάται από τον Θεό το αν θα έχεις μεγάλη πίστη ή μικρή. Πώς δεν εξαρτάται? Ο Θεός έδωσε σε όλους την ίδια πίστη, αλλά εξαρτάται από σένα πόσο πίστη έχεις. Όσο περισσότερο μελετάς το λόγο του Θεού, τόσο περισσότερο πίστη θα αποκτάς. Ένας εργάτης, ο Σμιθ Βίλκερσον, ο οποίος ήταν ένας άντρας πίστης, λέει, δεν διάβαζε ποτέ εφημερίδα, γιατί έλεγε ότι δεν θέλει να γεμίσει την ψυχή του με σκουπίδια. Και το λέω και για μένα, εμείς πόσες φορές χαραμίζουμε τον χρόνο μας με τα σκουπίδια. Ώρες στις τηλεοράσεις, βρε από εδώ, βρε από εκεί. Δεν περνούσαν 5 με 10 λεπτά χωρίς να διαβάσει κάτι από την Γραφή αυτός ο άνθρωπος. Η προσευχή δεν δίνει πίστη, αλλά η προσευχή βοηθάει να έχεις περισσότερη αποκάλυψη από το Λόγο του Θεού. Ο Λόγος του Θεού και το Πνεύμα του Θεού είναι κάτι που δεν μπορείς να τα χωρίσεις. Γι' αυτό μας λέει ότι ο Λόγος μου είναι πνεύμα. Ο Λόγος του Θεού έχει μέσα πνεύμα. Το πνεύμα είναι αυτό το οποίο σου αποκαλύπτει το Λόγο του Θεού. Γι' αυτό πριν ξεκινήσεις και να διαβάσεις, προσευχήσου ο Θεός να σου αποκαλύπτει αυτά που διαβάζεις με το πνεύμα του. Σήμερα πολλοί χριστιανοί και πολλοί γενικά άνθρωποι διαβάζουν τον Λόγο του Θεού, προσπαθούν με το μυαλό να βρουν λύσεις. Γι' αυτό βλέπετε υπάρχουν και διάφορες διδασκαλίες, υπάρχουν και διαφορές μεταξύ μας, γιατί δεν διαβάζουν, δεν αφήνουν το πνεύμα να αποκαλύψει το Λόγο του. Ο Σμιθ Βίλκερσον, αυτός ο άνθρωπος, έλεγε ότι άλλοι διαβάζουν τη Γραφή στα αγγλικά, άλλοι τη διαβάζουν στα ελληνικά, άλλοι τη διαβάζουν στα κινέζικα, άλλοι ξέρω εγώ σε τι γλώσσα διαβάζουν. Εγώ λέει τη διαβάζω με το Πνεύμα το Άγιο. Και να καταλάβουμε ότι όσο καλός δάσκαλος και να είσαι, δεν μπορείς να είσαι καλύτερος από το Άγιο Πνεύμα. Όσα βιβλία και να έχεις διαβάσει. Μπορείς να δεις ότι εγώ είμαι 50 χρόνια χριστιανός, ξέρω τον Λόγο του Θεού. Όσο καλά και να τον ξέρεις,
αν δεν αφήσεις το Πνεύμα του Θεού να σε οδηγήσει, να σου αποκαλύψει, άλλα θα λες εσύ και άλλα θα λέει ο Θεός. Τώρα, ποια είναι τα πλεονεκτήματα της δοξολογίας και της λατρείας? Γιατί υπάρχουν πλεονεκτήματα. Δεν λατρεύω τον Θεό για να μου δώσει κάτι, αλλά όταν τον λατρεύω, εκείνος έρχεται και μου δίνει κάτι. Έχει διαφορά το ένα από το άλλο. Σε εκείνη την αμαρτωλή γυναίκα που πήγε και τον λάτρεψε, ο Χριστός είπε, επειδή αγαπάει πολύ, οι αμαρτήσεις είναι συγχωρεμένες. Όταν ήρθε ήταν αμαρτωλή, αλλά όταν έφυγε ήταν συγχωρεμένη. Όταν δοξάζεις και λατρεύεις τον Θεό, να ξέρετε, σας το λέω με βεβαιότητα αυτό, πάντα κάτι παίρνεις. Υπάρχουν πολλά πλεονεκτήματα τα οποία μπορείς να λάβεις, αλλά θέλω να σας αναφέρω 5 κυριότερα. Και το πρώτο και βασικό, όταν λατρεύεις τον Θεό, είναι ότι αισθάνεσαι την παρουσία του Θεού. Δεν υπάρχει τίποτε καλύτερο, και το ξέρετε και πιο καλά από μένα ίσως, από την παρουσία του Θεού. Η παρουσία του Θεού έχει μέσα χαρά ανεκλάλητη. Δεν υπάρχει τίποτα καλύτερο από την παρουσία και τη χαρά του Θεού. Θέλω να σας διαβάσω κάτι που λέει στο Β' Χρονικών, στο 5ο κεφάλαιο. Και θέλω να το ακούσετε με προσοχή αυτό. Είναι λοιπόν Β' Χρονικών, 5ο κεφάλαιο, από το εδάφιο 12 έως και το 14. Λέει το εξής, ακούστε. Είναι όταν τελείωσε το χτίσιμο, όταν ο Σολομών τελείωσε το χτίσιμο του ναού, λέει, και οι Λεβίτε, οι ψαλτοδοί, πάντες οι του Ασάφ και Αϊμάν, του Εδουθούν, και οι αυτών και οι αδερφοί αυτών, ενδεδειμένοι βύσινων εν κυμβάλης και ψαλτηρείς και κιθάρες, ίστα του κατανατολάς του θυσιαστηρίου, και με ταυτόν 120 ιερείς σαλπίζοντες και σαλπίγκων. Τότε όσοι ήρκησαν οι σαλπικτέ και οι ψαλμοδοί ομού μια φωνή υμνούντες και δοξολογούνται στον Κύριο, και καθώς ύψουσαν την φωνή για το σαλπίγκων και κυμβάλων και οργάνων μουσικών, και ύμνουν τον Κύριο λέγοντες ότι είναι αγαθός, ότι στον αιώνα το έλεος αυτού, τότε ο οίκος ενεπλήστη νεφέλης. Ακούστε τι λέει, τότε ο οίκος ενεπλήστη νεφέλης. Ο οίκος του Κυρίου. Και δεν είναι δύνατο, προσέξτε και αυτό, δεν είναι δύνατο οι ιερείς να σταθώσει και να λειτουργήσωση εξαιτίας της νεφέλης, διότι η δόξα του Κυρίου ενέπλησε τον οίκο του Θεού. Ξέρετε πού τα γίνουν αυτά, όλα αυτά που λέει. Όταν άρχισαν να ψάλουν, να δοξάζουν και να εμείνουν τον Θεό. Ήρθε η παρουσία του Θεού. Όταν ήρθε η παρουσία του Θεού, αυτοί όμως δεν σταμάτησαν να ψάλουν, συνέχισαν. Με τη λατρεία, να ξέρετε, έρχεται η παρουσία του Θεού. Γι' αυτό σας είπα, όσοι δεν έχουν λατρεία, χάνουν τις ευλογίες, χάνουν πολλά πράγματα. Δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι ο διάβολος είναι πνεύμα. Και υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι αισθάνονται την παρουσία του διαβόλου. Ξέρω πολλούς τέτοιους. Και η παρουσία του διαβόλου έχει αποτελέσματα για αυτή. Έχει ασθένειες, έχει στεναχώρια, έχει πόνο, έχει δυστυχία. Τέτοια πράγματα φέρνει μόνο ο διάβολος. Όμως η παρουσία του Θεού όταν θα έρθει, φέρνει χαρά, φέρνει θεραπεία. Έχω ακούσει ιστορίες ανθρώπων οι οποίοι θεραπευτήκανε όταν ψάλαν και δοξάζαν τον Θεό. Ναι, γιατί η παρουσία του Θεού φέρνει θεραπεία, φέρνει ευλογία, φέρνει ειρήνη. Διάβολος μπορεί να επιτεθεί και στους χριστιανούς. Αλλά εμείς έχουμε την εξουσία. Μην νομίζετε διάβολος θα μας αφήσει έτσι άτε. Όχι, θα σου επιτεθεί. Έχεις εξουσία. Η Γραφή μας λέει ότι ο πόλεμός μας δεν είναι ενάντια σε σάρκα και αίμα, αλλά εναντίον στο πνεύμα του διαβόλου, στα πνεύματα τα πονηρά. Ο διάβολος επιτίθεται στο σώμα και πολλές φορές προσπαθεί να φέρει σύγχυση. Ο Θεός είναι Θεός τάξης. Δεν φέρνει σύγχυση. Ο διάβολος αυτή να σου φέρει στο μυαλό σύγχυση. Όμως όταν έρχεται η παρουσία του Θεού, ο διάβολος εξαφανίζεται. Δεν μπορεί να σταθεί
σε έναν τόπο όπου ο λαός του Θεού δοξάζει και λατρεύει το Θεό. Δεν μπορεί να σταθεί. Γι' αυτό, αγαπητοί μου φίλοι, είναι πολύ σημαντικό να λατρεύουμε τον Θεό έτσι όπως του αρέσει, με καθαρή καρδιά, με πίστη, με εμπιστοσύνη σε Αυτόν. Τότε ο Θεός δεσμεύεται στο Λόγο Του. Θα έρθει η παρουσία του Θεού και δεν θα μπορείς να σταθείς όπως εδώ αυτή στην παρουσία του Θεού. Θα γεμίσεις με χαρά. Θα παίρνεις λύσεις και απαντήσεις στα προβλήματά σου. Αυτά ήθελα να σας πω όσον αφορά τη δοξολογία και τη λατρεία. Σταματάω εδώ, θα συνεχίσουμε αύριο με μια καινούργια σειρά, δεν ξέρω τι θα δούμε, τι θα πούμε. Σας ευχαριστώ που και σήμερα μείνατε μαζί μου. Εάν θέλετε να παρακολουθήσετε όλα μου τα μηνύματα, μπορείτε να πάτε στο YouTube, να γράψετε Κιγάης Μιχάλης ελληνικά με ύψιλο το κι, χριστιανικές αλήθειες. Ο Θεός να είναι μαζί μας, να μας ευλογεί και να καταλάβουμε ένα πράγμα. Ο Θεός τα έχει όλα για μας. Ξέρετε ένα τραγούδι που λέγε όλα είναι πληρωμένα και ο μπαμπάς τα έχει για μένα. Αυτό ακριβώς. Όλα είναι πληρωμένα και ο μπαμπάς τα έχει για μας. Ο Θεός να μας ευλογήσει. Σας χαιρετώ. Σας φίλω στη χάρη του Κυρίου, ο Χριστός μαζί μας.